Λοιπόν, όμως αυτή εδώ την ώρα, εδώ στον Α989, θα καλημερίσουμε τον κύριο Δημήτρη Δεληνικόλα. Καλή σας μέρα, κύριε Δεληνικόλα, είναι σκηνοθέτης και ερευνητής. Καλημέρα, καλημέρα. Τι κάνετε, καλά? Είστε μια χαρά. Και είστε ένας από τους ιδρυτές, να το πω, του περίπτερου VR, ενός φουτουριστικού, θα το λέγα εγώ, τουριστικού περιπτέρου, έτσι, που αφορά προς το παρόν την Κέρκυρα. Πάνω στην Κέρκυρα το σχεδιάσετε, δεν είναι? Ναι, εμπνεύσεις. Μαζί με μια ομάδα. Είμαστε μια σύμπραξη. Είμαστε μια... Θα μου τα πείτε σιγά σιγά. Να πούμε στον κόσμο καταρχάς τι είναι αυτό το διαδραστικό τουριστικό περίπτερο. Τι ακριβώς είναι, μπορούμε να το περιγράψουμε, κύριε Δεληνικόλα? Ναι, βέβαια. Βέβαια. Λοιπόν, είναι ένα περίπτερο που μπορεί να ταξιδέψει σε όλο τον κόσμο, σε εκθέσεις ή και σε άλλα μέρη. Ουσιαστικά χρησιμοποιεί όλα τα είδη τεχνολογιών που μπορούν να χρησιμοποιηθούν για την πρόθεση του τουρισμού. Το συγκεκριμένο περίπτερο έχει σαν μελέτη περίπτωση στην Κέρκυρα, δηλαδή είναι για την Κέρκυρα, αλλά θα μπορούσε να γίνει για ένα αντίστοιχο περίπτερο για οποιοδήποτε άλλο προορισμό. Και χρησιμοποιεί βίντεο εικονικής πραγματικότητας, επαυξημένη πραγματικότητα, αλλά και πιο παραδοσιακά μέσα, φυλάδια, πάντα σε ένα σχεδιασμό πάρα πολύ sustainable και πάρα πολύ σύγχρονο, ώστε ο κόσμος να μπορεί να έρθει να δοκιμάσει νέες τεχνολογίες, αλλά να μάθει και να πάρει πολλές πληροφορίες για τον κάθε προορισμό. Ένα από αυτά τα πράγματα που είδα, για να καταλάβει ο κόσμος, είναι ένα περίπτερο σαν αυτά που βλέπετε σε εκθέσεις, διεθνείς ή άλλες, το οποίο όμως έχουν σχεδιάσει η ομάδα που θα πούμε αργότερα από ποιος αποτελείται. Εκεί μέσα, ας πούμε, έχει ένα παράδειγμα, έχει την εικονική πραγματικότητα και κάπως αλλιώς μου το είπατε χθες, το οποίο δεν θυμάμαι, να πω μια πολύ ωραία λέξη. Πώς το είπατε? Ναι, είναι η διαμεσική αφήγηση. Αυτό λέμε. Διαμεσική αφήγηση, ναι. Είναι λοιπόν η διαμεσική αφήγηση, είναι κατά κάποιο τρόπο ένας τρόπος να αφηγηθείς ιστορίες. Δεν είναι τόσο μια τεχνολογία, είναι πιο πολύ ένας τρόπος να συνδέεις διαφορετικές τεχνολογίες και ένας τρόπος να συνδέεις και διαφορετικούς παραγωγούς και ανθρώπους μεταξύ τους. Δηλαδή είναι ένας τρόπος να μπορείς να πεις μια αφήγηση και μέσω βίντεο και μέσω κοινωνικών δικτύων και κειμένου και μέσω ραδιοφώνου πιθανά και μέσω εικονικής πραγματικότητας και μέσω παιχνιδιών. Και κατά κάποιο τρόπο, ενώ ακούγεται κάτι πολύ σύγχρονο και γράφουμε πρόσφατα πολλές έρευνες γι' αυτό, είναι ο τρόπος με τον οποίο λένε ιστορίες οι άνθρωποι από πολύ παλιά. Κύριε Δημήτρη, ναι, πείτε με το παράδειγμα για να σας ρωτήσω. Ένα πάρα πολύ απλό παράδειγμα, ας πούμε, είναι η μυθολογία. Η ίδια ιστορία. Ο Οδυσσέας εμφανίζεται και στην Ιλιάδα και στην Οδύσσεια. Ή υπάρχουν διάφοροι ήρωες που εμφανίζονται σε πολλές διαφορετικές τραγωδίες. Αλλά ο κόσμος, υπάρχει ένας κοινός κόσμος και απλώνεται σε πάρα πολλά διαφορετικά μέσα. Αυτός ο τρόπος λοιπόν αφήγησης, τα τελευταία χρόνια λόγω του διαδικτύου, χρησιμοποιείται πάρα πολύ και στο μάρκετινγκ, αλλά και στις ταινίες, και γι' αυτό κιόλας έχει πάρα πολύ μεγάλη πέραση στο να πιάσει πάρα πολύ κόσμο, γιατί την ίδια στιγμή τα ίδια θέματα, οι ίδιες πληροφορίες εμφανίζονται σε πολλαπλά μέσα. Θαυμάσια. Λοιπόν, ας υποθέσουμε έχετε στήσει το περίπτερο τώρα στην πανέμορφη Κέρκυρα, έτσι όπως μπαίνεις με το πλοίο και είναι όχι απλώς εντυπωσιακή, είναι συγκλονιστικά πανέμορφη, το κάστρο, το φρούριο, λοιπόν το λιμάνι της, παλιά πόλη. Λοιπόν, κατεβαίνω και έχετε στήσει, ας πούμε, εσείς το περίπτερο, έτσι. Με το που μπαίνω μέσα, τι βλέπω, κύριε Δεληνικόλα? Ναι, το περίπτερο πιθανά θα ήταν στημένο σε μια διεθνή έκθεση, να το πω μάλλον διαφορετικά. Αυτό θα ήταν ο πρώτος στόχος, αλλά το περίπτερο λοιπόν είναι χωρισμένο σε 3 μέρη. Αρχικά θα έχει μια υποδοχή, για να μπορεί ο κόσμος, είναι πάρα πολύ σημαντικό η παρουσία του κόσμου για να εξηγεί και τις νέες τεχνολογίες, έτσι. Θέλουμε ο κόσμος να δοκιμάσει νέες τεχνολογίες. Στο πίσω μέρος έχει ένα πάρα πολύ ωραίο projection mapping, μια προβολή από βίντεο που έχουμε φτιάξει με το συνεργάτη τον Βασίλη το Μεταλλινό, από βίντεο από drone, aerial video, σε διαφορετικά μέρη της Κέρκυρας, τα οποία ο θεατής μπορεί να έρθει και με ένα τάμπλετ να επιλέξει διαφορετικά μέρη και να δει διαφορετικά μέρη της Κέρκυρας κινηματογραφημένα από ψηλά. Συνδέονται όμως, το βίντεο αυτό δεν είναι μια απλή τηλεόραση, αλλά συνδέεται με τα αρχιτεκτονικά στοιχεία. Στην αριστερή μεριά υπάρχει πιο παραδοσιακά ένας πάγκος, ο οποίος μπορεί να κάτσει κάποιος και να δει φωτογραφίες ή φυλάδια. Και στην δεξιά μεριά έχουμε 2 καρέκλες με κόσμο που σου δίνει ένα headset και υπάρχει και ένας ανάγλυφος χάρτης της Κέρκυρας με QR code. Δεν ξέρω, ξέρετε τα QR codes, αυτά τα πράγματα που μπορούμε να σκανάρουμε με το κινητό μας. Με το κινητό και βλέπεις άμεσα τις πληροφορίες ή παραβλέπει κάπου, ναι. Εκεί λοιπόν υπάρχει ένας χάρτης της Κέρκυρας, τον οποίο μπορείς να σκανάρεις τα QR code και ενεργοποιούνται βίντεο εικονικής πραγματικότητας από διαφορετικά μέρη του νησιού. Πολύ ωραία. Αυτά λοιπόν όμως τα βίντεο είναι συνδεδεμένα με ένα παιχνίδι. Αυτό το παιχνίδι είναι εμπνευσμένο από το ότι αυτό το παιχνίδι το είχα παράγει με την εταιρεία MT Film και είναι
είναι το παιχνίδι της ανακάλυψης της πηγής που φημολογείται ότι έπεσε ο Οδυσσέας και το βρήκε ναυσικά. Γιατί η Κέρκυρα είναι το νησί των Φεάκων, κάτι το οποίο εγώ προσωπικά όταν είχα μάθει, ας πούμε, με είχε οδηγήσει στο να ψάξω όλο και περισσότερες πληροφορίες γι' αυτό. Ώστε μαθαίνει την ιστορία του νησιού Άλφης της Κέρκυρας μέσω ενός παιχνιδιού και ενός μύθου, έτσι. Μιας ιστορίας. Ακριβώς. Ωραία. Και γι' αυτό είναι που λέω για διαμεσική αφήγηση, γιατί την ίδια στιγμή που το ένα βίντεο μπορεί να μου δίνει 5 πληροφορίες για την Κέρκυρα, την άλλη στιγμή μπορούμε να γυρίσουμε και να δούμε παρελθόν του νησιού, αλλά να το δούμε με έναν τρόπο που λέγεται παιχνιοποίηση θεωρητικά, δηλαδή με ένα μικρό παιχνίδι. Πείτε μου κάτι, κύριε Νικόλα, τώρα πώς προέκυψε αυτό, πώς βρεθήκατε όλοι μαζί τόσοι άνθρωποι, γιατί είναι μια σύμπραξη, πρέπει να πούμε έτσι, αυτό το περίπτερο ιδιωτών, επιστημόνων, ερευνητών, σκηνοθετών, πολλών ανθρώπων. Ακριβώς. Ναι, είναι μια μεγάλη, είναι σύμπραξη καταρχάς, είναι, για να πω ας πούμε κιόλας να το ξέρουμε. Το Πανεπιστήμιο συμμετέχει. Είναι καταρχάς το Ιόνιο Πανεπιστήμιο που έχει οργανώσει ένα μεγάλο βαθμό όλο αυτό το πράγμα μαζί με το εργαστήρι τεχνών ήχου και εικόνας που έχουν εκεί πέρα, που είναι πάρα πολύ πρωτοποριακό, με τη Μαριάννη Στραπατσάκη, με τον Βασίλη το Μεταλλινό, με τον Γιάννη το Δελιγιάννη που το διευθύνει. Επίσης έχουμε το εργαστήρι νέων τεχνολογιών του Καποδιστριακού Αθηνών, από όπου έρχομαι και εγώ σαν ερευνητής, την εταιρεία MT Film, αλλά την εταιρεία Δύο Τρόποι, την Αγγελική Θήμη με την ομάδα της που σχεδίασε το περίπτερο, γιατί έφερε όλο αυτό το πράγμα να έχει μια εικόνα. Που βγήκε προς τα έξω και άρχισε να στέκει και να μπορεί όλο αυτό να δειχθεί και σε τρίτους. Ναι, πολύ όμορφο. Ναι, είναι εξαιρετικό και είναι εμπνευσμένο από την Κέρκυρα και από την αρχιτεκτονική της, από τα φρούρια. Έχει μια λογική για το πώς ένα τέτοιο περίπτερο πρέπει να προσαρμόζεται στην αισθητική που έχει να προσφέρει κάθε τόπος. Οπότε αν είχαμε ένα τέτοιο Κέρκυρο. Επιστήμων και βέβαια άνθρωποι που αγαπάει και τον τόπο της και επαγγελματίας. Η Νατάσα Πανδί ήταν ο άνθρωπος κλειδί, γιατί ήρθε με market research, με product development, μας μίλησε για τις εκθέσεις, μας μίλησε για τον τρόπο που κινείται ο τουρισμός αυτή τη στιγμή και μας είπε το περισσότερο και το μεγαλύτερο κομμάτι που ήταν τι ανάγκες έχει. Δηλαδή, μας είπε ότι ο κόσμος έρχεται, μένει μέσα σε ξενοδοχεία, έρχεται και μένει μέσα σε all inclusive ξενοδοχεία, δεν βλέπει τον τόπο. Και εδώ προσπαθούμε να χρησιμοποιήσουμε τεχνολογία για να δημιουργήσουμε και μια κίνηση προς τα έξω. Δηλαδή, λύνοντας αυτό το παιχνίδι, προσπαθούμε κάποιος να ταξιδέψει και να δει πολλές περιοχές. Να δει μέσω drone πάρα πολλά μέρη που πια έχει αρχίσει και γυρνάει ο τουρισμός και γίνεται πάρα πολύ κλειστός. Έμαθα ότι εντυπωσιάστηκε η πρόεδρος του ΕΟΤΑ από ότι το παρουσιάσετε και το περίπτερο, έτσι. Και είναι και Κερκυραία κιόλας, η κυρία Κυρέκου. Ναι, σίγουρα ήταν. Μας είπε, καταρχάς ήμασταν πάρα πολύ εντυπωσιασμένοι και εμείς πήγαμε, το παρουσιάσαμε στον ΕΟΤ. Ήρθε μια ομάδα μεγάλη να δει την ιδέα και τι μπορεί να αποκομίσει και πώς μπορεί να χρησιμοποιήσει και ο ΕΟΤ και συνολικά το Υπουργείο από τη χρήση νέων τεχνολογιών και πραγματικά φαίνεται ότι τους άρεσε πάρα πολύ και μας δώσαν και πάρα πολύ ωραίο feedback για να προχωρήσουμε τις ιδέες. Ωραία. Και ελπίζουμε πιθανά και σε κάποια συνεργασία. Για να κλείσουμε αυτή την ενδιαφέρουσα κουβέντα για αυτό το περίπτερο, το φουτουριστικό μου αρέσει να το λέω. Λοιπόν, αυτό πώς μπορεί τώρα να διατεθεί στην αγορά σε εκθέσεις, να το πάρουν πρεσβείες, να το πάρουν φορείς του δημοσίου, πώς μπορεί να γίνει αυτό? Πώς μπορεί. Καταρχάς το συγκεκριμένο αυτή τη στιγμή έχει προχωρήσει σαν μελέτη περίπτωσης και ουσιαστικά είναι σχεδόν ολοκληρωμένο με την έννοια ότι έχουν ήδη παραχθεί τα μίντια. Από εκεί και πέρα το να σχεδιαστεί ένα τέτοιο περίπτερο σε συνεργασία με οποιοδήποτε δήμο, περιφέρεια ή ακόμα και με τον ΕΟΤΗ με ένα κράτος, θα έπρεπε να σχεδιαστεί, να βρουν οι αφηγήσεις που συνδέονται και να χτιστεί το σενάριό του και αντίστοιχα να δημιουργηθεί ένα budget και ένας προπολογισμός για να μπορέσει να σχεδιαστεί. Γιατί η κάθε περιοχή έχει τα τελείως δικά της ιδιαίτερα χαρακτηριστικά που θα ήθελε να δείξει, φαντάζομαι. Εκτός αν δεν καταλαβαίνω την ερώτηση. Πάντως το συγκεκριμένο είναι πάρα πολύ κοντά στο να ολοκληρωθεί και ακόμα και να μπορούσε να πάει σε ένα διαγωνισμό να μας εκπροσωπήσει. Αυτό ακριβώς εννοούσα και ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Νικόλα. Εύχομαι κάθε επιτυχία και μακάρι νέοι άνθρωποι, επιστήμονες, αλλά εδώ εγώ στέκομαι και σε αυτό, πέρα από το ίδιο το τουριστικό περίπτερο, το οποίο είναι πραγματικά εντυπωσιακό και πολύ έτσι μελλοντολογικό θα το έλεγα και πολύ ενδιαφέρον, είναι η σύμπραξη αυτή που κάνετε, διάφοροι επιχειρηματίες, επιστήμονες, πανεπιστήμια. Είναι πολύ σημαντικό. Είναι πολύ σημαντικό ότι ένα πανεπιστήμιο σαν το Πανεπιστήμιο του Ιωνίου ανοίγεται και μας φέρνει μαζί ένα επαγγελματία του τουρισμού όπως η Νατάσα Πανδί, εμένα με την MT Film. Δηλαδή αυτή τη στιγμή γίνεται ακριβώς αυτό που πρέπει να γίνει. Να με συνημερώσετε για τα επόμενα βήματά σας, κύριε Νικόλα. Να είστε καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, καλή σας μέρα, γεια σας. Γεια.